let's go for it. Fernando for us is really important. He's an example of a driver. Το αγαπημένο παιδί της Ρενό, Φερνάντο Αλόνσο, επέστρεψε και το Παρίσι όπου έγιναν τα αποκαλυπτήρια της R28 φωτίστηκε από τα χαμόγελα των ανθρώπων της ομάδας. Coming back here for sure is coming back home and I'm really happy and looking forward this championship again. Και δεν είναι ο μόνος. Ο Φλάβιο Μπριατόρε έχει και πάλι δίπλα του το πνευματικό του παιδί, κάτι που όπως τονίζει τον ευχαριστεί και σε προσωπικό επίπεδο. To have him back is very exciting for everybody. It was a great motivation to the team, including myself, and we start again with Fernando and Senior Piquet. Και βέβαια η προαγωγή του Νέλσον Πικέ Τζούνιορ από δοκιμαστή σε βασικό πιλότο δίνει μια εξτρά όθηση στο νέο ξεκίνημα της ομάδας, η οποία θέλει να αφήσει πίσω της οριστικά το 2007. Obviously, there's still a lot to work if you want to win races, but that's what we're gonna do. Η εικόνα είναι σαφής για το ποιος είναι ο πρωταγωνιστής στην ομάδα και ποιες οι φιλοδοξίες. I want to put Renault again back to the top, and I want to keep fighting for victories. Do what I know to do, get as much help from the team, learn as much as I can with Fernando. Το νεόπλο της Renault, η R28, είναι ουσιαστικά μια βελτιωμένη εκδοχή της προκατόχου της και συγκεντρώνει πάνω της τις ελπίδες όλων στη γαλλική ομάδα. If number 3 is a disaster, you just have two places left, so we're going to go for that.